Καλημέρα, Γιώργο. Καλημέρα. Στο τέλος δεν τρώμε το γλυκό. Στο τέλος, έτσι μας τα έκανες όλα και μετά από το ωραίο το φαγητό. Σε ένα πασχαλινό τραπέζι, στο τέλος να βγάλουμε και το γλυκό, το ωραίο, το παραδοσιακό. Και τι έχεις διαλέξει έτσι για σήμερα, τι είναι ωραίο να έχουμε εκείνη τη μέρα δηλαδή, για πες. Ένα μπακλαβά ωραίο σιροπιαστό, με μπόλικο σιρόπι, μυρωδάτο, με πολλά μπαχαρικά. Το παραδοσιακό, Το παραδοσιακό με το καρύδι. Το original. Ναι, πάμε να το σιροπιάσουμε, να δούμε πώς πρέπει να χορέψει ο μπακλαβάς. Να το δούμε στο εδώ, ταψί. καλά, μιλάμε για ομορφιά, έτσι, όχι αστεία. Έτσι. Βοσχομυρίζει όλο το πλατό και τα διπλανά πλατό, τολμώ να πω. Τον έχουμε ψήσει ήδη. Ναι. Και θα ρίξουμε το σιρόπι. Πάντα λέμε ότι το ένα από τα δύο πρέπει να είναι κρύο. Τώρα τι είναι? Τώρα είναι ζεστός ο μπακλαβάς. Κρύο σιροπάκι. Κρύο το σιρόπι. Για να δω. Τι θα κάνει. Εδώ. Κάνει κάτι ήχους, κάνει κάτι ήχους. Κράτα λίγο και για το τέλος. Κράτσα κούρτσα. Πες μου τι ακούγεται το κράτσα κούρτσα. Ακούγεται. Έλα και βάλε μπόλικο. Μην την τσιγκουνευτείς. Έτσι. Σας αρέσει το μπακλαβά έτσι να έχει, να ζουμί ρε παιδί μου. Και τώρα όσο βάζουμε θα τραβάει. Όσο βάζουμε τραβάει. πίνει, Και ιδανικά, Πίνει. βέβαια δεν ξέρω αν θα αντέξουνε. Τι? Θέλει μετά από 3 ώρες να το φας. Να 3 σταθεί. ώρες? Ναι. Γιατί Γίνεται- να κρυώσει δηλαδή. Και να κρυώσει για να πιει όσο σιρόπι χρειάζεται. Είναι γούρι. Έτσι πρέπει μετά από 3 ώρες να. Ωραία, καλά, εντάξει, άμα Κάνεις το υπομονή, κάνεις βρε, πιο Ελένη, μπροστά. κάνεις Μα να σου πω, εκείνη τη υπομονή. μέρα η αλήθεια είναι ότι είμαστε ψησεφάε τη μέρα την Κυριακή του Ναι, Πάσχα. ναι. Ψησεφάε, οπότε είμαστε πολλή ώρα στο αλμυρό. Θα το αφήσω να κάτσει. Το αφήνουμε να κάτσει και Θα πάμε σ' να ακούσω. δείξουμε πώς θα το φτιάξουμε πρώτα. Για Γιώργο, πες. πριν πεις, να σου πω ότι είναι πεντανόστιμο. Εντάξει, φάει πρώτα και πες το μετά. Και μετά μίλα. Ναι, μα δηλαδή. Λοιπόν, Καταλαβαίνουμε, το απολαμβάνεις. Ναι, πάμε πρώτα να φτιάξουμε το σιρόπι μας. ωραίο. Στο σιρόπι θα βάλουμε νεράκι. Ωραία. Μέσα. Πάει το νεράκι. Θα ρίξουμε μία φλούδα από λεμόνι. Βγαίνει ολόκληρη. άρωμα. Ναι, την έχουμε πιλάρι και έχουμε κάνει στο λεμόνι, τη φλούδα. Τι έχεις κάνει? Έχουμε πιλάρι, έτσι. Με το πίλερ Εντάξει. θα ρίξουμε κανέλα, ένα Ωραία. ξυλαράκι, λίγα γαρίφαλα. Γαρίφαλακιά. Πάρα Ναι, πολύ νόστιμος και με πλούσιο καρύδι. ναι. Ναι. Μπράβο. Σιροπάκι Πολύ καλό που έβαλε Ωραίο σιροπάκι. τσιμπόλικο. Ναι, πολύ. Και ζάχαρη. Και πολύ μυρωδάτος. Ναι, Γιατί έχουμε ναι. βάλει πάρα Ακούγονται πολλά και η κανέλα, μπεχαρικά. Το γαρίφαλο όλα Και ακούγονται. τώρα μόλις λιώσει το σιρόπι μας, μόλις λιώσει, αφαιρούμε, λιώσει η ζάχαρη ουσιαστικά, αφαιρούμε και μετά προσθέτουμε το μέλι. Εντάξει, Ωραία. Τελευταίο δηλαδή. τελευταίο. Και το αφήνουμε να κρυώσει. Ωραία τα σιροπιαστά, τα γλυκά, παιδιά. Εντάξει, πάρα πολύ λέμε ωραία. για σοκολάτες, λέμε για αυτά, αλλά αυτά τα σιροπιαστά δεν έχει. Όταν σου λέει ο διαιτολόγος να φας 5 καρύδια, μπορεί να εννοούσε και λίγο. Μπορεί. Εννοείται θα μπορούσε. Λοιπόν, πάμε τώρα να Ρε, φτιάξουμε Λίλη. το μείγμα που θα βάλουμε μέσα. Ωραία. Τουλάχιστον για το Πάσχα δεν λένε τίποτα. Εντάξει, νομίζω δηλαδή το Πάσχα όλοι μπορούμε λίγο. Λέει και ιδιωτολόγοι τώρα το ατασταλίες. Πάσχα. Εννοείται. Όλοι. Έχουμε σπάσει το καρύδι, καλό είναι να μην το μπλεντάρουμε. Α, ωραία. Γιατί Με τι, με μπο- το γουδί, πώς το λέμε Με αυτό. το γουδί ή μπορούμε να το κάνουμε. βάλουμε σε μια πετσέτα και να το χτυπάμε με ένα ποτήρι. με ένα ποτήρι, κάτι να το σπάσουμε. Δεν θέλει να το μπλεντάρει γιατί θα βγάλει πικράτα. Κατάλαβες? Οκ. Και βάζουμε κανέλα και ζάχαρη. Και απλά το ανακατεύουμε, δεν κάνουμε κάτι άλλο. Αυτή είναι η γέμιση. Α, Αυτό είναι. Παρακολούθα, Ελένη, καλά, μην χάσουμε κανένα βήμα. ναι. Κανέλα είναι το must για αυτό το Και γλυκό. το ανακατεύουμε και είναι έτοιμο. Αυτό είναι. Ωραία. Εντάξει, Οπότε στην ουσία τώρα με το φύλλο τι κάνεις. με τα φύλλα τι κάνουμε. Α, αυτό να δούμε. Μοιράζεις. Αυτό να δούμε. Καλό. Τώρα, να δούμε. Τώρα είναι με τα φύλλα. Θέλει αρκετό βούτυρο. Θέλω. Α, να γεια σου. Πες μας τα μυστικά όλα. Θέλει αρκετό Δηλαδή, βούτυρο. βουτυρώνεις, ξαναβουτυρώνεις. Οπότε είναι σε στρώσεις, δεν είναι μία και έξω. Θα σου δείξω τώρα. Μα ναι. Μη μου λες αυτό ήταν και τελειώσαμε. Όχι, Έχουμε εδώ όχι, πέρα. Βάζουμε βούτυρο. Μια τέχνη, όχι Όλο. αστεία. Αρκετό. Να κολλήσει. Μόνο κάτω ή και στα γύρω-γύρω. Παντού. Το βάζεις, θέλει αρκετό βούτυρο. Δεν πειράζει, να πούμε στους γλυκό, τηλεθεατές. ναι. Δεν έχει light εκδοχή σε αυτά. Όχι, αυτό δεν έχει light. τρως και το τρως όπως το ξέρεις από τη γιαγιά, Για να από το τον λες και παππού. εσύ. Παραδοσιακά. Που συνήθως ψάχνεις να βρεις. Όχι, ρε, εσύ, light όχι το εκδοχή. μπακλαβά. Το μπακλαβά δεν το αγγίζουμε. Λοιπόν. Μη φας καλύτερα. Ναι. Όχι, δεν γίνεται να σωστό. μην φας. Ναι. Ή μια Όχι. μέρα μπορείς να φας. Μη φας άμα το θέλεις light. Φάει λιγότερο, ρε παιδί μου. Πάει λιγότερο. Ναι, ακριβώς. Λιγότερο κι εσύ τώρα. Βάζουμε την πρώτη στρώση, Ωραία. 2 φύλλα. Βούτυρο. 2 φύλλα τα ενώνεις. Βούτυρο τόσο που να πανιάζει, ρε παιδί μου, Ναι, τόσο πολύ. θέλει. Ουσιαστικά το βούτυρο θα μας κάνει, θα καραμελώσει. Το κάνει αυτό κράτς το βούτυρο. Μπράβο, το βλέπεις πώς έχει γίνει. Ναι, πώς δεν το βλέπω. Κατά δύο ταψιά έκανες μπόλικα. Μπράβο, ρε εσύ. Μας Πάει, σκέφτηκες όλους. πάει η πρώτη δόση
Και ερχόμαστε εδώ πέρα και βάζουμε. Αυτό τώρα το πόσο γέμιση θα βάλει ο καθένας, υπάρχει κανόνας. Ουσιαστικά να γεμίσεις την επιφάνεια. στρώση. Μπράβο, μία στρώση. Μια στρώση να μην φαίνεται καθόλου το φύλλο από κάτω. Μπράβο. Και λίγο Είμαστε εδώ. παραπάνω. Από μακριά μη σας πω ότι μου φαίνεται το μέσα. Έλα εσύ. Ναι. Μην το πεις. Όχι. Σαγκό. Ναι. Εντάξει. Έπιασες όμως αμέσως. Ναι. Επόμενη δόση. Σταυρωτά. Είδες, τα έβαλα τα Επιλέγετε πρώτα. σταυρωτά Μία, τώρα. δύο. Πάμε τη δεύτερη. Από πάνω. Πιέζουμε. Όλο αυτό. Ναι, βούτυρο πάλι. Επειδή πριν το βάλες σαν τα Μπράβο. ένωσες, έτσι. Για να μην είναι όπως θα το κόψουμε, μην αρχίσει τη διαλύτη. Ναι. Κατάλαβες, ουσιαστικά Να το μην βρίσκει κρατάει. κενό. Ναι. Το κατάλαβα εγώ. Πάλι βούτυρο. Βάλε λίγο Αρκετό. ακόμα. Να δω πόσες στρώσεις θα βάλει. Αρκετές. Μία, δύο, τρίτη είναι αυτή. Τρίτη είναι αυτή. Βούτυρο έτσι, γελαδενό. Όχι Μετά μαργαρίνη. το κάτι λιώνουμε. άλλο. Βέβαια, όποιος είναι λίγο μερακλής, μπορεί να το κάνει να το κάψει το βούτυρο. Οπα, Θα βγάλει παραπάνω. άρεσε αυτό. Γιατί Ναι. βγάζει τα ελαιά του περισσότερο. Έχει Το μεγαλύτερη πιωτοκές, μεριά. δηλαδή άμα το φτάσει σε 152 το βούτυρο, άμα έχεις Μερακλώνει το βούτυρο εκεί. βγάζει αυτό το μπερνουαζέτ που λέμε. Εμείς λέμε μερακλώνη ή μπερνουαζέτε. Το Διαφορές. φουντουκέ. Βγάζει φουντούκι. Και μετά το αλήθεις. Ναι, το αφήνεις κρυώνει. Εσύ ρωτάς, λες και θα το Κύριε φίλε, μου φτιάξεις. άρεσε. Θα το πω και στην Ελένα και στη μάνα μου, να το πω να το Υπάρχουν και φτιάξω. μερικά βούτυρα που είναι ενδείκνυται για γλυκά τέτοια. Εννοώ είναι αρωματικά από μόνα τους. Μην πω τώρα και Όχι, κάνω. όχι. Ξέρει όμως ο κόσμος. Ναι. Πάμε και τη δεύτερη δόση. Πάμε τώρα στην τρίτη δόση. Και τη στρώση. Και τη στρώση. Και τη δόση και τη στρώση. Μπράβο. Όχι, στρώση Μέσα. τέταρτη. Τέταρτη είναι. Ναι. Σε- Γέμιση είναι δηλαδή. Κάθε στρώση και συναίσθημα Οπότε είναι. τρως και είναι παντού. Παντού. κομμάτια Και τέτοια. εκτός ότι είναι παντού, Επίπεδα. δεν βλέπεις ότι στην μπουκιά δεν θα το χάσεις. Δεν θα βάζεις και το φύλλο. Τι φίλο να φας και το Καταλαβες. κάνω εδώ στο Δεν καρύδι. γίνεται να μην σου αλλάξει τη γεύση από το αρνί με τόσο. Α, τόση στρώση. Μα πρέπει να σου αλλάξει τη γεύση μετά το αρνί. πρέπει, δεν πρέπει. Δεν θα γλυκαθεί στο τέλος. Και δεν είναι τρως μετά το τραπέζι και μετά όταν περάσει και λίγο η ώρα που θα έχεις ψιλοχωνέψει, Το θα ξαναλάζεις ξαναφάς και άλλη μαρνί. μία. Το ξαναλάζεις άλλη μία Όχι, μαρνί ρε, μετά. θα φας και άλλα Αλλάζεις. γλυκά. Λίγο αρνί και μετά ξανά μπακλαβά. Και έρχονται Και όλη πάλι μέρα έτσι. καλεσμένοι. Δηλαδή θα κάνεις το οικογενειακό τραπέζι και μετά όλο και θα χτυπήσει. Τι κάνεις σε χωριό, όλο και θα χτυπήσει κάποιο στην Εννοείται. πόρτα. Να φάει λίγο αρνί. Κύρα Μαρία, να έρθω, είστε μαζεμένοι. Τι, ήρθε το λενάκι, να πούμε ένα γεια. Ελάτε, θα- ελάτε να πείτε ένα γεια. Ναι, εγώ το κάνω εικόνα τώρα στο Και χωριό. βάζουμε τώρα άλλη μία δόση. Όπως το λες έτσι είναι. Α, Άλλη μία είναι. Και το κλείσει, είναι φεύγω. Όχι, εντάξει. Αυτά φοβάμαι. Αυτά. Πειράζει, Ελένη μου, εσύ να σε καλά. Έλα, καρδούλα μου. Και που χαίρονται πόσο σ' αγαπάνε πάνω στα μέρη μου. Όντως. Σαν δικό του παιδί. Έτσι. Σαν δικό του παιδί. Πιο πολύ από τη Θήβα. Όχι, βρε Ελένη, κάτσε. Στη Θήβα με λατρεύουνε. Κάτσε. Γιατί τον αγαπάνε. Πλάκα μου. Δεν τρέπεσαι λίγο. Γιατί με πήρε Άγιες λέει, μέρες μακριά. να λες τέτοια πράγματα. Με πήρε μακριά. Έλα, για τα αστεία του. Αχ, Παναγιά μου. Πόσα έχει βάλει, καλέ. 4. 4 γεμίσεις και πόσα φύλλα. Το έκτο είναι. Έκτο. Έκτο φύλλο. Και πάμε εδώ πέρα. 5 γεμίσεις 5 γεμίσεις. και 6 φύλλα. 6 φύλλα. Θα χάσουμε το Και στο μέτρημα. τελευταίο τι κάνουμε. Μία κάθετα, μία οριζόντια Ναι. Για να το κλειδώσουν. για να το κλειδώσουμε. Πάρα Οπαλάκια. πολύ σωστά. Οπότε αυτό είναι το έτσι όπως το κάνουν. Ναι. Πώς γίνεται γενικά. Δεν είναι ο καθένας βάλει όσο θέλει. Όχι, όχι. Για να έχει μεγάλη στρώση, να είναι μεγάλη Ναι, επιφάνεια. Κόβουμε τα γύρω-γύρω για να μην το μπουχτίσουμε. Ναι, μην έχει full φύλλο, είπαμε. Μπράβο. Ότι Πόσες έχει... μέρες κρατάει το μπακ? Όσο θες. Άρα και μία εβδομάδα μετά που θα ανοίξουν τα σχολεία για να στείλουμε στο παιδί. Εννοείται. Συντηρείται από το σιρόπι. Αχ, να σου... Ψυγείο. Το βάζω μετά. Μετά μπορεί να το βάλει ψυγείο. Αλλά όχι, Ψυγείο και μπορεί, όχι Την ποια κατάψυξη. μέρα. Και Την μπορεί- ποια μέρα το βάζεις ψυγείο. μπορεί να το βάλει και καν ψυγείο. Γιατί έχει Α. τόσο σιρόπι που το συντηρεί. Και τι κάνουμε τώρα. Αρχίζουμε. Χαράζουμε. Το πας αρκετά μέσα. Το κάνεις Όχι, όχι τελείως. επιφανειακά. Ναι, όχι τελείως. Μέχρι τη Αλλά... μέση το πάω. Ωραία, ωραία. Το πάμε και από την άλλη. Αυτό είναι για να ψηθεί καλά για το σιρόπι μετά. Και για να βουτήξει το σιρόπι μέσα, αλλά για να ψηφίσουν και μέσα οι στρώσεις. Ωραία. Πάμε εδώ πέρα. Α, ρε μπακλαβά. Και κοίτα τώρα τι θα κάνουμε. Θα πάρουμε το γαρίφαλο. Το θέμα είναι ότι εμείς τα κάνουμε νωρίτερα. Και τώρα εγώ θα φάω και σήμερα, θα φάω και εκείνη τη μέρα. Κατάλαβες. Εννοείται να φας. Να και το γαρίφαλα. Να τα βάζει Τα βάζουμε στο κάθε έτσι. τετραγωνάκι. Μπράβο, πολύ σωστά. Να έχει τη γευσούλα του. Να έχει τη Τα βγάζω γεύση μετά του. καλά αυτά ή τα αφήνω. Μετά στο πιάτο θα το βγάλεις. Έχει πάρει τη μυρωδιά, έχει πάρει τη γεύση, δεν το τραγούδι είναι χρειάζεται το μετά. γαρίφαλο. Ρίχνουμε λίγο βούτυρο από πάνω και μπαίνει στο φούρνο στους 180 για 50 λεπτά.
Το βγάζεις, το σιροπιάζεις. Πάντα το ένα από τα δύο πρέπει να είναι κρύο. Καλό είναι το σιρόπι να είναι κρύο, το μπακλαβά ζεστό. Φούρνο, πάνω κάτω, αέρα. Πάνω κάτω. Πάνω κάτω. Θα πάρει, δεν θα πάρει το χρώμα αυτό που χρειάζεται. 50 λεπτά είναι. Μια χαρά και καλή σας όρεξη. Το φτιάξαμε και το τραπέζι το πασχαλινό. Λοιπόν.